Επιτέλους μετά από μία εβδομάδα ήρθε το Apple Magic Keyboard για το iPad. Πάμε να κάνουμε γρήγορα το unboxing και να το συγκρίνουμε με το προηγούμενο μοντέλο. Είμαι η Artemis. Καλή διασκέδαση. Το πρώτο που παρατηρώ είναι εδώ πέρα το αλουμίνιο και για κάποιο λόγο μπορεί να φαίνεται και στην κάμερα λίγο να μοβίζει, αλλά δεν είναι. Είναι από την κουρτίνα που έχω. Ωραία, πάμε να το ανοίξουμε. Λοιπόν, γύρω-γύρω έχει αυτό του τύπου πλαστικό, ας πούμε, και εδώ πέρα πάνω η επιφάνεια είναι το αλουμίνιο. Τώρα, αμέσως παρατηρείς ότι το trackpad είναι λίγο πιο μεγάλο και ότι δεν πατιέται μέσα. Έχει αυτό το haptic feedback που λέμε, δηλαδή είναι μέσα ένα σένσορας και όταν θα πατάς θα νιώθεις ότι πατάς κανονικά ένα κουμπί. Πώς είναι το κανονικό, ας το πούμε, trackpad από την Apple, έτσι το νιώθεις και εδώ, ή ας πούμε πώς είναι στο MacBook, έτσι το νιώθεις και εδώ. Δεν το έχω δοκιμάσει, θα το δοκιμάσω και θα σας πω αν ισχύει. Κάτι άλλο που παρατηρώ και στα κουμπιά. Ναι, όλοι γνωρίζουμε, υπάρχουν αυτά τα functioning keys, όπως τα λένε. Το πρώτο που παρατηρώ αμέσως είναι το escape κουμπί. Επιτέλους ένα escape κουμπί. Λοιπόν, σε γενικές γραμμές θα τα συγκρίνουμε αμέσως αυτό και το προηγούμενο μοντέλο, αλλά σε γενικές γραμμές μου κάνει μια θετική πρώτη εντύπωση. Ίσως κάποιοι από εσάς γνωρίζουν ότι δεν είμαι και ιδιαίτερα μεγάλη φαν του προηγούμενου Magic Keyboard. Το trackpad μου έσπαγε τα νεύρα. Τα κουμπιά σε αυτό είναι λίγο πιο λεπτά, μου φαίνεται, και γενικά πιο άνετα φαίνεται στο να γράφεις. Όχι ότι τα κουμπιά από το προηγούμενο δεν ήταν καλά, αλλά αυτό νομίζω θυμίζει πραγματικά λίγο πιο πολύ MacBook. Οκ, αυτά. Πάμε λοιπόν να το συγκρίνουμε με το προηγούμενο. Θα κουμπώσω και το MacBook πάνω. Οκ, η διαφορά στο πάχος υπάρχει, αλλά εντάξει, όχι κάτι το τρελό. Φαντάζομαι αυτό που θα έχει μεγάλη διαφορά θα είναι στο βάρος. Όχι ιδιαίτερα τρελή. Εντάξει, δεν έχω και τσιγαριά τώρα, αλλά οκ. Το περίμενα λίγο πιο ελαφρύ. Αλλά αυτό είναι πιο βαρύ. Όχι μεγάλη διαφορά, αλλά ο προηγούμενος συνδυασμός, ας πούμε, είναι πιο βαρύς. Αυτό εξακολουθεί να μην είναι ελαφρύ, αλλά οκ. Τελικά τα ζύγιζα τα δύο και η διαφορά είναι περίπου 100 γραμμάρια. Πρώτη διαφορά. Ναι, μεν έχουν το ίδιο μέγεθος, πιάνουν το ίδιο μέγεθος πάνω στο τραπέζι, ας το πούμε, αλλά έτσι όπως είναι ο σχεδιασμός στο καινούριο Magic Keyboard, έχεις πιο πολύ χώρο στο να γράψεις κάτι και φυσικά στο trackpad. Εδώ πέρα είναι όλα λίγο πιο συμπιεσμένα, ας το πούμε. Τώρα, κάτι άλλο είναι ότι στο καινούριο σου δίνει τη δυνατότητα να πας στο iPad λίγο προς τα πίσω, έχει δηλαδή κάνει πιο μεγάλη γωνία από ότι το προηγούμενο μοντέλο. Γιατί όπως βλέπεις, αν πας να το ανοίξεις, το προηγούμενο φτάνει μέχρι εδώ, ενώ το καινούργιο πάει ακόμη πιο πίσω. Δηλαδή,
ανοίγει σχεδόν στις 90 μοίρες. Το προηγούμενο ήταν, ας πούμε, στις, ξέρω εγώ, 40 μοίρες. Και έτσι το νέο κερδίζει, ας πούμε, στο να μπορέσεις να το γυρίσεις έτσι προς τα πίσω. Αυτό δεν πάει πολύ προς τα πίσω. Ωραία. Τώρα, άλλες διαφορές, φυσικά τα function keys εδώ. Θα τα δούμε ένα-ένα τι είναι. Ναι, νομίζω τον παλιό συνδεσμό μπορώ να τον κλείσω και να δούμε τα function keys. Έχουμε, όπως είπαμε, το escape. Μπορούμε να ρυθμίσουμε τη φωτεινότητα. Εδώ πέρα στο να έχουμε το panel, τέλος πάντων, με όλες τις εφαρμογές ανοιχτές. Τώρα αυτό λίγο με προβληματίζει, γιατί όταν πατάω escape δεν φεύγει. Anyway. Μετά έχουμε το spotlight. Μπορούμε να πατήσουμε, ας πούμε, να γράψουμε κάτι. YouTube. Το sleep mode, που αμέσως το πάτησα και αμέσως ενεργοποιήθηκε. Και φυσικά εδώ πέρα στο να παίξει μουσική, να αλλάξεις, φαντάζομαι, τραγούδι, τα κλασικά. Εδώ είναι το mute και από τα επόμενα δύο μπορείς να επιλέξεις να δυναμώσει ο ήχος ή να χαμηλώσει και φυσικά το να κλειδώσει το iPad. Σε γενικές γραμμές λοιπόν πιστεύω ότι το Magic Keyboard για το iPad πήρε ένα καλό upgrade. Όπως είπα, το προηγούμενο δεν μου άρεσε και τόσο. Νομίζω αυτό είναι αρκετά καλύτερο και έτσι σιγά σιγά ξεκινάει και για μένα το challenge που είχα αναφέρει στο προηγούμενο μου βίντεο. Θα αρχίσω λοιπόν να κόβω εδώ πέρα βίντεο, να γράφω όλες μου τις σημειώσεις, εντάξει, ούτως ή άλλως, και γενικά θα δοκιμάσω για ένα μήνα να δω πώς είναι αν δεν χρησιμοποιώ το MacBook και χρησιμοποιώ μόνο το iPad. Έτσι λοιπόν, για να μην χάσεις το βίντεο που θα έρθει, πάτα εγγραφή στο κανάλι μου. Αυτά ήταν όμως σήμερα από μένα. Αν σου άρεσε το συγκεκριμένο βίντεο, άφησε μου ένα like και θα τα ξαναπούμε σύντομα. Ciao!